Ένας νεαρός ρώτησε τον παππού του: «Παππού, πώς ζούσες στο παρελθόν, χωρίς τεχνολογία, χωρίς υπολογιστές, χωρίς drones, χωρίς bitcoins, χωρίς σύνδεση στο διαδίκτυο, χωρίς τηλεοράσεις, χωρίς κλιματιστικά, χωρίς αυτοκίνητα, χωρίς κινητά τηλέφωνα?» Ο παππούς απάντησε: «Όπως ακριβώς ζει σήμερα η γενιά σας, χωρίς προσευχές, χωρίς συμπόνια, χωρίς σεβασμό, χωρίς πραγματική μόρφωση, με φτωχή προσωπικότητα. Δεν υπάρχει ανθρωπιά, δεν υπάρχει ντροπή, δεν υπάρχει σεμνότητα, δεν υπάρχει ειλικρίνεια. Εμείς, οι άνθρωποι που γεννηθήκαμε μεταξύ των ετών 1930 και 1970, ήμασταν οι ευλογημένοι. Η ζωή μας είναι μια ζωντανή απόδειξη. Όταν παίζαμε και κάναμε ποδήλατο, δεν φορούσαμε ποτέ κράνος. Μετά το σχολείο κάναμε μόνοι μας τα μαθήματά μας και παίζαμε πάντα στα λιβάδια και στις αλάνες μέχρι το ηλιοβασίλεμα. Παίζαμε με πραγματικούς φίλους, όχι με εικονικούς φίλους. Αν διψούσαμε, πίναμε από το συντριβάνι, από τους καταράκτες, νερό από τη βρύση, όχι μεταλλικό εμφιαλωμένο νερό. Ποτέ δεν ανησυχούσαμε και δεν αρρωσταίναμε, ακόμα και όταν μοιραζόμασταν το ίδιο ποτήρι ή πιάτο με τους φίλους μας. Δεν πήραμε ποτέ βάρος τρώγοντας καθημερινά ψωμί και ζυμαρικά. Τα πόδια μας δεν έπαθαν τίποτα παρά το ότι περπατούσαμε ξυπόλυτοι. Ποτέ δεν χρησιμοποίησαμε συμπληρώματα διατροφής για να παραμείνουμε υγιείς. Φτιάχναμε τα δικά μας παιχνίδια και παίζαμε με αυτά. Οι γονείς μας δεν ήταν πλούσιοι, μας έδιναν όμως αγάπη, όχι υλικά δώρα. Δεν είχαμε ποτέ κινητό τηλέφωνο, DVD, PSP, κονσόλα παιχνιδιών, Xbox, βιντεοπαιχνίδια, PC, laptop, chat στο διαδίκτυο. Αλλά είχαμε αληθινούς φίλους. Επισκεπτόμασταν τους φίλους μας χωρίς πρόσκληση και μοιραζόμασταν και απολαμβάναμε το φαγητό με την οικογένειά τους. Οι γονείς ζούσαν κοντά για να εκμεταλλευτούμε τον οικογενειακό χρόνο. Μπορεί να είχαμε ασπρόμαυρες φωτογραφίες, αλλά μπορείς να βρεις πολύχρωμες αναμνήσεις σε αυτές τις φωτογραφίες. Είμαστε μια μοναδική γενιά επειδή είμαστε η τελευταία γενιά που ακούει τους γονείς της. Και είμαστε επίσης οι πρώτοι που αναγκάζονται να ακούσουν τα παιδιά τους. Είμαστε περιορισμένη έκδοση. Εκμεταλλευτείτε μας, μάθετε από εμάς. Είμαστε ένας θησαυρός που σύντομα θα εξαφανιστεί.